Άμεσα ξεκινάει από τον ΕΛΓΑ η καταγραφή των μεγάλων ζημιών που υπέστησαν οι αμπελοκαλλιεργητές του Ηρακλείου από τις χθεσινές έντονες βροχοπτώσεις στο νησί, για τις οποίες πραγματοποιήθηκε το πρωί έκτακτη σύσκεψη στην περιφέρεια Κρήτης. Ο Σταύρος Αρναουτάκης συναντήθηκε με τον βουλευτή Ηρακλείου Νίκο Ιγουμενίδη, τη διοίκηση της ομάδας αμπελουργών ελαιοκαλλιεργητών Κρήτης, καθώς και το διευθυντή του ΕΛΓΑ Κρήτης Νίκο Δασκαλάκη. Όπως αναφέρθηκε στη σύσκεψη, τις επόμενες ημέρες θα γίνει αυτοψία από τα στελέχη του ΕΛΓΑ για να αποκτήσουν μια πρώτη εικόνα, ώστε μετά από ένα δεκαήμερο, όταν θα έχει φανεί και η ζημιά πάνω στα σταφύλια, να γίνει καταγραφή των πληγέντων προκειμένου να προχωρήσουν οι διαδικασίες των αποζημιώσεων. Είμαστε σε πλήρη συνεννόηση και με το Υπουργείο και με τον ΕΛΓΑ και με τους βουλευτές μας, ούτως ώστε να ενεργοποιηθούμε και όλοι μαζί να διεκδικήσουμε αυτό που πρέπει να πάρει ο αγρότης. Θα δώσουμε έγκριση για υποβολή δηλώσεων ζημιάς για τους παραγωγούς που έχουν και στις περιοχές που έχουν γίνει και ζημιές και θα διαπιστωθούν. Οι καλλιεργητές ζητούν να καταβληθεί επίσης άμεσα το υπόλοιπο 30% των περισσινών αποζημιώσεων, ενώ μεταξύ των προτάσεων που έπεσαν στο τραπέζι είναι και η διευκόλυνση των αγροτών στις τρέχουσες υποχρεώσεις τους. Τα θέματα που θέσαμε σαν ομάδα αμπελουργών ελαιοπαραγωγών Κρήτης είναι να γίνει η εγκαθάριση του 30% των περισσινών ζημιογόνων που πλήξανε το νησί μας όσο αφορά τη φυτική παραγωγή. Θεωρώ πολύ καλή πρόταση που ακούστηκε στη σύσκεψη και θα την προχωρήσω προς το Υπουργείο, το να διευκολυνθούν οι πληγέντες παραγωγή. Όλων των καλλιεργιών, οι πληγέντες παραγωγή να διευκολυνθούν στις άμεσες οικονομικές υποχρεώσεις τους, είτε προς τις τράπεζες είτε προς το κράτος. Με την καταστροφή να υπολογίζεται ήδη στο 80% στα παραδοσιακά αμπελοχώρια του Ηρακλείου, ο πρόεδρος της ομάδας αμπελουργών διαβεβαίωσε τους πληγέντες ότι θα αποζημιωθούν από το ταμείο που ανήκει στους ίδιους τους παραγωγούς. Παράλληλα, υπήρξε η έκκληση όσοι δεν έχουν πληγεί πραγματικά από τις τελευταίες βροχοπτώσεις να μην προχωρήσουν σε αίτηση αποζημίωσης προκειμένου να επισπευθούν οι διαδικασίες. Θέλουμε ένα μήνυμα ότι οι παραγωγοί που έχουν πάθει ζημιά δεν πρέπει να φοβούνται. Ευτυχώς υπάρχει ένα ταμείο το οποίο ανήκει στους ίδιους τους παραγωγούς. Το ταμείο αυτό είναι δικό μας. Ενισχύεται από τους ίδιους τους παραγωγούς, δεν βάζει ούτε ένα ευρώ η εθνική οικονομία. Όσοι παραγωγοί δεν έχουν πρόβλημα ή όσοι παραγωγοί έχουν τριγύσει τα αμπέλια τους, που είναι μεμονωμένοι αλλά είναι όμως, καλό θα ήταν να μην πάνε να δηλώσουν τα αμπέλια τους, γιατί με αυτόν τον τρόπο επιβαρύνουν το έργο των γεωπόνων του ΕΛΓΑ. Ανοιχτή επιστολή προς τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης για άμεση λήψη μέτρων ανακούφισης των πληγέντων έστειλε ο βουλευτής Νίκος Ιγουμενίδης, ενώ σχετική ερώτηση κατέθεσε και ο Σωκράτης Βαρδάκης.